Γιατρέ, άνοιξε, γιατρέ, μ' ακούς, είδα το πατίνι σου κάτω, άνοιξε, γιατρέ. Εδώ είμαι, γιατρέ, άνοιξε την πόρτα τώρα. Έχεις πάρει δεύτερη συνεχόμενη χρονιά βραβείο και δεν μας μιλάς τώρα, δεν μας ξέρεις τώρα, βρε, άνοιξε, γιατρέ. Γιατρέ μου, συγχαρητήρια, είμαι πάρα πολύ περήφανος για σένα, το ήξερα, το αξίζεις. 1000 φορές μπράβο. Πότε το μάθες κιόλας? Πριν από λίγο ανακοινώθηκε. Εντάξει, με βλέπω εγώ τώρα τη δουλειά σου στα social media, στις εκδηλώσεις, στο σπίτι. Ενώ θαυμάζω πάρα πολύ τη δουλειά σου. Και αυτό που θέλω να θαυμάσω είναι τα γλυκάκια που είναι. Τα αναψυκτικά να το γιορτάσουμε, η χυμή, τα τουφάκια. Είναι ότι τα τρουφάκια εννοείται. Τα τουφάκια, αφού βάζεις μαλλιά, δεν βάζεις μαλλιά. Τουφάκια. Μάλιστα. Η αλήθεια δεν έχουμε σκοπό να το γιορτάσουμε, έτσι κι αλλιώς τα αυτονόητα κάνουμε. Να γιορτάσουμε αυτονόητα. Εντάξει, αυτονόητα τα γιορτάζουμε γενέθλια, δεν γιορτάζουμε αυτονόητα, δεν είναι και τα γενέθλια. Άντε να σκροποδήσω τώρα, έχω και 3.000 τρίκες να βάλω. Τις χιλιάδες, Θυμάσαι που εμείς βάλαμε 10.000. Πώς δεν θυμάμαι. Ωραία μαλλούρα. Ωραία μαλλούρα, δεν φτιάξαμε. Φοβερή. Δεν έχει υλικό. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά κερδίσαμε το βραβείο Patient Service Award του Wild Clinic, βραβείο καλύτερης εξυπηρέτησης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους μας ασθενείς για τις αξιολογήσεις τους και που μας εμπιστευτήκανε. Σου πήρε εξωγοφρέτσα. Τουλάχιστον μάσα λίγο πιο χαλαρά.